είναι μετά. Και ο Δημήτρης ο Ράπτης, ο προπονητής του Πετρούνια, είναι αυτός που θα τον βοηθήσει να φτάσει στους κρίκους. Νάτος ο Έλληνας πρωταθλητής, 23 χρονών, φοιτητής. Είναι ο άνθρωπος που μπορεί να κάνει τα πάντα, να πάρει το χρυσό. Θα το δούμε όλα αυτά. Όλα εξαρτώνται από τον ίδιο, είπε. Σταθερός, δεν κουνιέται, δεν τρέμει. Βγάζει όλες τις ασκήσεις. Έχει το δυσκολότερο πρόγραμμα, με βαθμό δυσκολίας 7. Αυτά τα βλέπουν οι κριτές στην προπόνηση. Ο Λευτέρης ο Πετρούνιας και εδώ η έξοδος του με μια μικρή αναπήδηση χειροκροτείται από τους υπόλοιπους αθλητές και τα συγχαρητήρια